Ήσυχα. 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 Ήσυχα, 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 Ήσυχα. Ήσυχα. Ήσυχα, γάμο την Παναγία σου. Ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα. Ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα. Τι είναι ρε παιδιά, είναι δυνατόν? Θα με τρώγανε τώρα. Πέρασα και από άλλα κοπάδια ρε, όχι έτσι ρε. Εδώ αυτός ο δρόμος είναι όλο τον κόσμο, δεν είναι τα ματριά ρε παιδιά. Θα μας σκοτώσουν εδώ, τι να πέρασε. Αν ήταν γυναίκα την είχαν φάει ζωντανή. Όλα, 50. Τι τα θέλετε τόσο.